Ευαγγελία, σου εύχομαι να ζήσεις μια ζωή όπως την ονειρεύεσαι, να είσαι πάντα ευτυχισμένη, χαρούμενη και να τα κάνεις όλα όπως τα έχεις στο μυαλό σου. Ευαγγελία μου όμορφη, σε αγαπάμε πολύ, πάντα να είσαι γερή και να πετύχεις όλους τους στόχους σου. Εμείς θα είμαστε πάντα δίπλα σου. Σε αγαπάμε πολύ. Δέσποτα Κύριε Θεός ημών, προσκάλεσε την δούλη σου, Ευαγγελία. Οι γονείς σου να είναι δίπλα και να τις υποστηρίζουν στα δικά σου τα θέλω.